μπορεί και εξαιτίας μου να μηδενίσουν. Σήμερα θα σας πω για μια ιστορία για τα εκατοντάδες κανάλια που έχουν η GL Show. Πάμε να μάθουμε από αυτό. Η GL Show, όπως ξέρετε παιδιά, έχουν στην Ελλάδα πάρα πολλά κανάλια. Γι' αυτό σίγουρα θα υπήρχαν κάποιοι που να είναι στο εξωτερικό. Γι' αυτό εγώ έψαξα να δω τι έχει γίνει. Αν πας και γράψεις στην αναζήτηση GL Show, GL Show, θα πάω με το πιο απλό πρώτα, GL Show English, και το έχω ψάξει εγώ, σου βγάζει βίντεο στα αγγλικά. Κυριολεκτικά παιδιά, δείτε εδώ. Βλέπετε το κανάλι είναι αυτό και έχει αγγλικούς τίτλους. Θα μπω και μέσα σε ένα βίντεο για να δείτε. Δημιουργήστε πλούτο, κερδίζοντας επιτόκιο 4,2% για τα ευρώ σας. What are you doing over there? Come here. Whoa, that's it. Superhero. I hope you enjoyed this audition at Marvel and you will accept me. Το είδατε? Ακριβώς. Πάμε και στο δεύτερο πιο θα πω το πιο περίεργο. Άμα γράψεις GL Show Arabic, κοιτάξτε εδώ παιδιά, βγάζει βίντεο, βγάζει βίντεο με GL Show Arabic. Κοιτάξτε εδώ, το βλέπετε? Και από ό,τι φαίνεται δεν πάνε και τόσο καλά. Ειδικά τον Άγγλο, άμα είχατε παρατηρήσει κάτω-κάτω, είχε ένα like. Τέλος πάντων, αν γράψουμε επίσης GL Show Portugal, όχι, GL Show Italian, θα σας βάλει επίσης Italian, δεν ξέρω έτσι. Ναι, GL Show Italian. Κοιτάξτε εδώ, όχι, GL Show Italian, μπαίνει στο κανάλι και σου βγάζει αυτά εδώ πέρα τα βίντεο. Αλλά αυτό φαίνεται σίγουρα σαν Ιταλικά. Δεν έχω ψάξει Ρώσικα να σας πω. Οπότε άμα θέλετε να ψάξω. Τι σημαίνει αυτό παιδιά, όσο εγώ ψάχνω το Ρώσικο? Σημαίνει ότι μας εκμεταλλεύονται και όλα αυτά θέλουν να πάρουν παραπάνω λεφτά. Θέλουν να πάρουν πάρα περισσότερα λεφτά εξαιτίας αυτού του κανάλι. Γιατί όσο περισσότερους subscribers έχεις και όσο περισσότερα κανάλια, προφανώς έχεις και περισσότερους subscribers. Γι' αυτό η GL Show προτιμάνε να μας εκμεταλλεύονται και να λένε και να πάρουν περισσότερα λεφτά και να πάρουν περισσότερα λεφτά. Καλύτερα να είσαι ένα κανάλι ενός εκατομμυρίου subscribers από το να έχεις ένα που να έχει 2.000. Δηλαδή, ok bro, πότε προλαβαίνεις να τα βγάζεις αυτά τα βίντεο? Όλα αυτά τα ερωτήματα δεν ξέρω αν μπορούν να απαντηθούν. Προφανώς όχι από μένα. Τι ζητάω από εσάς όμως? Ζητάω από εσάς να κάνετε ένα subscribe και ένα like πρώτον. Και κατά δεύτερον, θέλω να γράφετε όχι στο GL Show, γιατί έχουν γράψει, άμα παρατηρήσεις, πρέπει να γράψεις ευγενικά το σχόλιο σου. Σε όλους τους άλλους YouTubers που είναι καλοί και που αφορούν το GL Show, να γράψετε κάτω στα σχόλια στους άλλους και σε μένα άμα θέλετε, ότι οι GL Show έχουν περισσότερα κανάλια και από άλλες χώρες. Βέβαια, εγώ είχα ψάξει μόνο στα αγγλικά και στα αραβικά. Αραβικά είχα ψάξει πρώτα και μετά αγγλικά. Γιατί κάτι τέτοιο νόμιζα, ότι αραβικά θα με βγάλει. Και μου έβγαλε και στα δύο. Και λέω μάλλον σε όλες τις χώρες υπήρχε. Αλλά όταν έψαξε και France και Portugal δεν έβγαζε. Δεν βρήκα άλλο από Japan και κάτι άλλο. Και μου βγήκε απευθείας το Italian μόνο του.
Οπότε, παιδιά, κάτι σημαίνει αυτό. Δηλαδή, κάπως το YouTube θέλει να μας βοηθήσει κάπως, με κάποιον τρόπο, ώστε να καταφέρουμε κι εμείς να βρούμε τη τρομακτική αλήθεια. Βέβαια, παιδιά, αυτά βρήκα τα κανάλια. Άμα βρω κάποιο άλλο θα σας γράψω κανένα βίντεο. Βέβαια, δεν μπορούσα να βάλω βίντεο. Αυτό. Άντε, τσάου.